πως το αποτέλεσμα της 6ης Μαΐου ήταν κάτι περιστασιακό. Διαθέσαμε μαγιστικά. Θα ευχαριστήσω εσάς. Ήταν 42 ολόκληρες ημέρες, 6 εβδομάδες λάστης κατά της Χρυσής Αυγής. Πρώτες εκλογές η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ μαζί άφησαν 21% από όλα τα κόμματα εκτός από την Χρυσή Αυγή. Πόσες φορές δεν ακούσατε στις τηλεοράσεις, στα ραδιόφωνα και δεν γράψανε στις εφημερίδες ότι είμαστε στο 2,5, στο 3,5, ότι η Χρυσή Αυγή θα παλέψει για να μπει στη Βουλή, ότι θα χάσει τη δύναμή της. Μείναμε ίδιοι και θα ήμασταν καλύτεροι. Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες! Σε 2 διαδοχικές εκλογές πήραμε ένα ποσοστό σεβαστό, σχεδόν 500.000 Έλληνες. Όλοι αυτοί τους ανθρώπους έχουμε χρέος και πρώτα απ' όλα εγώ και όλοι εσείς που είσαι η φρουρά, η σκληρή φρουρά που έχει τη έχουμε καθήκον σε κάθε γωνιά της Ελλάδας να χτίσουμε ένα κάστρο της Χρυσής Αυγής για να αντισταθεί σε αυτά που έχουμε. Η γη δεν σας ανήκει, αναρχική και πολσεβική. Αυτή η γη δεν σας ανήκει. Δεχτήκαμε σε όλη τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου προκλήσεις για να μας κάνουν να ξεφύγουμε από το σκοπό μας που ήταν οι σημερινές εκλογές. Όμως δεν τους κάναμε τη χάρη, παραμένουμε σταθερά στο σκοπό μας, σαν στρατός πειθαρχημένος και δεν τους πέρασε. Λαός, στρατός, εθνικισμός! Φτάσαμε στο σημείο στις 29 Μαΐου, όσοι ήσασταν εκεί το ξέρετε, στην πλατεία Μητροπόλεως, να κάνουμε εκδήλωση για τον Κωνσταντίνο Πανεολόγο, και ενώ μας είχαν πει ότι θα καταθέσουμε Στέφανο στον άγνωστο στρατιώτη, όταν πήγαμε εκεί πορεία 5.000 ατόμων, μας είπαν πως απαγορεύεται. Τι περιμένανε συναγωνιστές και συναγωνίστριες, είχαν βάλει μπροστά μας μια μικρή αστυνομική δύναμη με σκοπό ποιο? Να κάνουμε την Αθήνα μπάκαλο. Δεν τους κάναμε τη χάρη. Είμαστε πειθαρχημένοι, είμαστε στρατιώτες, είμαστε πειθαρχίτες. Πατρίδα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Πατρίδα, τιμή! Ό,τι είπαμε στην προεκλογική περίοδο της 6ης Μαΐου, είπαμε και σε αυτή την προεκλογική περίοδο. Δεν αλλάξαμε ούτε μια λέξη, ούτε ένα χιλιοστό, ούτε μια κεραία από αυτά που είπαμε.
Και οι στόχοι μας είναι σταθεροί. Εθνική ελευθερία, κάτω το μνημόνιο, κάτω η στρατά, κάτω το κομμουνισμό. Μας βρίζανε, μας υποπατούσανε, εμείς απαντούσαμε. Ναι, είμαστε εθνικιστές και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Εθνικισμός! Λαός! Λαός! Εθνικισμός! Σε αυτή την εκλογική μάχη πραγματικά αποτελεί ξεχωριστή τιμή για μας. Ότι έστω και σιωπηλά, γιατί δεν μπορούσαν να είναι στο πλευρό μας, ήτανε όσοι όλοι και το συγκεκριμένο ράσα του ελληνικού, παπάδες, αξιωματικοί, όλοι στο πλευρό της Χρυσής Αυγής. Ελλήνος! Χριστιανός! Επί 38 ολόκληρα χρόνια το πολιτικό και δημοσιογραφικό καταστημένο των τοκογλύφων και των ορφανών του Μάρξ έχει δημιουργήσει ένα κλίμα φόβου και ο καθένας φοβάται να πει ότι είναι εθνικιστής. Τελειώσανε πια οι πόλεις και σε κάθε υποκριτική ψευδοανθρωπιστική δίθεν κραυγή ότι είμαστε απάνθρωποι, είπαμε όχι, δεν αντέχουμε άλλο, έξω οι λαθρομετανάστες! Έξω οι ξένοι απ' την Ελλάδα! Περισσότερα από 1 εκατομμύριο ψηφίσανε το ΣΥΡΙΖΑ και τις λοιπές προηγούμενες. Αστάρει ο καθένας από αυτούς. Γαμώ το Τζε Γκεβάρα! Παπάρα! Γαμώ το Τζε Γκεβάρα! Παπάρα! Γαμώ το Τζε Γκεβάρα! Όλοι αυτοί λοιπόν γιατί ρατσιστές και ανθρωπιστές αστάρει ο καθένας από έναν έτσι! ένα παπλατεστιανό. Και πριν τις εκλογές τις σημερινές, ότι για μας αυτή η δοκιμασία δεν είναι ο πόλεμος, είναι μια νίκη μόνο, αλλά όχι ο πόλεμος. Μας περιμένει πολύ αγώνας και πάνω για να φτάσουμε στο τελικό μας σκοπό. Δεν είναι άλλο. Ελλάς! Ελλάς! Ήταν η Επίτας! Ελλάς! Ελλάς! Ήταν η Επίτας! Η Χρυσή Αυγή, έχοντας την τιμή να εκπροσωπεί πλέον εκατοντάδες χιλιάδες Ελλήνων, θα ανοίξει την αγκαλιά της σε όλους τους Έλληνες, σε όλους αριστερούς, πασόκους και δημοκράτες που ήρθανε στην τάξη της για να φτιάξει μια απλώνη και εθνικιστική φάλαγγα που θα ταγίσει στον γάμμα της όλους τους προδότες και όλους τους εξωτερικούς. Δεν μπορούν και δεν είναι δυνατόν αυτοί που θα μας κυβερνήσουν, όπως και οι προηγούμενοι που μας κυβέρνησαν, να ζητούν θυσίες από όλους εσάς την ίδια στιγμή που πληρώνουν τους τοκογλύφους, την ίδια στιγμή που δεν πιάνουν τους κλέφτες που είναι ανάμεσά τους. Θα πρέπει οι κλέφτες να βρεθούν και να τιμωρηθούν.
του Κορυδαλού να γεμίζουν από κλέφτες πολιτικούς και άλλους να ησυχάσουν. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, θα ήθελα θερμά μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου να σας ευχαριστήσω για τον αντέροχο αγώνα σας. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδρωμένη χεροχέρε ελευθεριά. Και σαν πρώτα ανδρωμένη χεροχέρε ελευθεριά. Και σαν πρώτα ανδρωμένη χεροχέρε